Μέγας Κύριος και ενετός φόδρας και της μεγαλοσύνης αυτού ουκ έστι πέρας. Μία διατρανεστάτη, αγαπητή μου, απόδειξη ότι η μαρτυρική εκκλησία του Χριστού μας, η αιματοβαμμένη άμπελος, έχει θείαν προέλευσιν, θείαν ευγένειαν, θείαν εύκλειαν. Είναι το γεγονός της ημέρας. Αυτό το οποίο εορτάζει γηθοσύνος και πανευκλαιός εις τον απανταχού ορθόδοξων κόσμων, των θρίαβων της πίστεως, την νίκη, την περηφανή την οποία κατήγαγε η Αγία του Χριστού Εκκλησία εναντίον των ασεβών ανθρώπων, οι οποίοι επειδή δεν ειδύναντο να πολεμήσουν πρόσωπον προς πρόσωπον των Θεών της απειρού δόξης, το θεανδρικό δηλαδή πρόσωπον του Κυρίου ημών Ιησού Χριστού, του αρχηγού, του ιδρυτού, του θεμελιωτού της πίστεως, το επραγματοποιήσαν στρεφόμενοι εναντίον της εικόνος του, εναντίον της πανσέπτου εικόνος του Δεσπότου Χριστού, της Κυρίας Θεοτόκου, του Τιμίου Προδρόμου, το τρίμορφον ως λέγομεν εις την γλώσσαν των αγιογράφων, των Ορθοδόξων αγιογράφων, της παραδοσιακής και οθοπνεύστου το όντι τέχνης ή της ιστορήσεως των Αγίων Εικόνων. Και εναντίον όλων εν γέννη με ιεραρχική τάξη όπως έχει τοποθετήσει η Εκκλησία μας, τας Αγίας και πανσέπτους εικόνας. Βέβαια απέχει χρονολογικά τα μέγιστα εκείνη η συμφορά που έπληξε την Εκκλησία μας από την σήμερον εποχή. Αν και πρέπει εδώ παρεμπιπτόντως να αναφέρομαι ότι υπάρχει και σύγχρονος εικονομαχία. Δεν είναι τότε και μόνο, δεν υπήρξε εκείνη η εποχή όπου εστράφησα κατά των πασέπτων εικόνων, αλλά και σήμερον υπάρχει μία μορφή εικονομαχίας. Βέβαια τούτο δεν το παρουσιάζουμε ενώπιόν σας με πλήρη ανάλυση, διότι εκφεύγουμε των ορίων μας, ενώ θα πρέπει να φέρουμε στο νου μας, στην σκέψη μας, στη μνήμη μας, όλη εκείνη την ατελέχτη των σειράν των θεολήπτων πατέρων, οι οποίοι κατηγονήσαντος είπε εις των προλαβώντα αποστολικών λόγων η Αγίου του Χριστού Εκκλησία, κατηγονήσαντο βασιλείας, επέτυχων επαγγελιών, έφραξαν στόματα λεόντων, έσβεσαν δύναμη πυρός, ενεδυναμώθησαν υπό ασθενείας, ισχυροί αγένονται εν πολέμου, παρεμβολάς έκλειναν λωτρίων, περιήρθον εν μιλωτές, εν αιγής ερδέρμαση, θλιβόμενοι, κακουχούμενοι, όλου είναι άξιος ο κόσμος. Πάρα πολύ διδακτικός και συγκινητικός ο αποστολικός λόγος του Θείου Ουρανοβάμωνος Παύλου, ο οποίος εις θάνατο εντός του την εσταυρωμένη αγάπη εντετυπωμένη και εγκεχαραγμένη, τον γύρον ημών Ιησού Χριστόν, εις τρόπον ώστε να λέγει «Ζω δε ουκ εγώ, ζήτεν εμεί Χριστός». Σήμερα λοιπόν η Εκκλησία μας εορτάζει την νίκη και των θρίαμβων κατά των εικονοκλαστών, των εικονομάχων, οι οποίοι έπληξαν το άκραντο σώμα του Χριστού μας, που είναι η Αγία του Μαρτυρική Εκκλησία. Παρά το γεγονός ότι και κατά το παρελθόν, διότι δεν είναι το δυνατό να πράξουμε ένα αλλιοτρόπος, φέραμε εις μνήμη μας εκείνα τα φοβερά γεγονότα, καθίσταται λίγαν επάναγκες και πάλι να ενθυμηθούμε το γεγονός για να διδαχθούμε από τους αγώνας, τα αίματα, τα σειράς, οι ακάστας παρατεταμένας, τα ομολογίας και τα μαρτύρια των Αγίων του Θεού. Κάποια αποφράδα ημέρα, ο αιώνιος εχθρός μας, ο διάβολος, εισήλθε στη διάνοια ενός ανθρώπου, ο οποίος ήτο ατυχής και κατά κόσμον, ο Απονηλά του ονομάζεται, δηλαδή με συγχωρείτε γαϊδουροτρόφος, και έγινε βασιλιάς, ακούτε. Ο απεσίας μνήμης Λέων ο Ίσαυρος. Πρέπει δε εδώ να σημειωθεί ότι την ιδέα αυτή εντός του της οικονομαχίας εννοούμε, την ενεσφήνωσε
ένα αποφόλιο τέρας, κάποιος Εβραίος, διότι Εβραίοι αναφυσβήτητα το γνωρίζουμε και το αποδεχόμεθα και το διακηρύττουμε ότι είναι οι προαιώνιοι εχθροί του Χριστού και όλου του ανθρωπίτου του ευσεβούς γένους των Ορθοδόξων Χριστιανών. Αυτός λοιπόν ενασφήνωσε την ιδέα, την ασεβεστάτην της οικονομαχίας εις εκείνον τον ατυχή πρώτερον και μετά ταύτα πλέον δυστυχή αυτοκράτορα του Βυζαντίου. Λέγομαι δε πλέον δυστυχή, διότι περιέπεσε και σε αυτήν την ασέβεια της οικονομαχίας. Οπότε κάλεσε τότε τον αγιότατον ομολογητήν πατριάρχην, οικουμενικών πατριάρχην της πόλεως των ονείρων μας της Κωνσταντινούπολεως και του είπε ο ασεβέστατος: Παναγιώτατε, δεν είναι πρέπο νομίζω, έπε κάποια ιδέα που νόμιζε ότι θα είναι η ορθή, ενώ το βλάσφημος ιδέα. Οικονομαχική ιδέα. Μεγαλειότατε, Παναγιώτατε, δεν πρέπει να έχουμε εκτεθειμένας αυτά στα εικόνας, διότι ομοιάζουν περισσότερο με είδωλα. Και αν τέλος πάντων είναι και εικόνες όπως διατείνεστε και ισχυρίζεστε ιερές και κάνουν και θαύματα όπως λέτε, να τις έχουμε λοιπόν υψηλά εκεί στάμενες, κρεμασμένες δηλαδή, για να μην τις μολύνουμε με τα χείλη μας. Και αυτή τα έκανε και θα μου επιτρέψετε την έκφραση, το σούπερ ευλαβή, ενώ στην ουσία είναι το ασεβέστατος. Οπότε, προσηκώντας ο Αγιότατος Πατριάρχης, ο Γερμανός, τον κατέστησαν απολόγητον. Του εστίκησε βέβαια του Πατριάρχου εις μια δυνατά την εξορία την οποία υπέστη και που εκεί ήτο σκελετωμένος από την πείνα, από τη δίψα, ήτο πραγματικά ένα ζωντανόν ευωδιάζον όμως ωστόσο ιερών λείψανων. Περιείστε στην περιπέτεια του Ιερού Αγώνος για την προσκύνηση των τιμίων και πασέπτων εικόνων, την οποία προσκύνηση διακήρυται εστεντορίως. Προηγουμένως τον καθήλωσε κυριολεκτικά και τον υφάνισε, τον ολόθρευσε κυριολεκτικός με μια αδιάσυστον επιχειρηματολογία, παρουσιάζοντας του πλήστα όσα παραδείγματα, καταδεικνύοντα την νενομισμένη και δικαιωμένη από πάντας προσκύνηση των Αγίων Εικόνων. Και θαύματα, υπερφυή γεγονότα δηλαδή, ανερμήνευτα στην πεπερασμένη λογική του ανθρώπου, θαύματα των Αγίων Εικόνων. Δεν επίστη, διότι είτε σκοτισμένος στη διανία. Ο προηγηθής εκείνος, ανώνυμος εις ημάς, βρωμερός και ακάθαρτος και μυαρός, Εβραίος που του ενεσφήνωσε την ιδέα της οικονομαχίας, είχε και ατύχε την τέχνη, αν θέλετε, τη μεθοδία τη σατανική της μαγείας και του προείπε ότι θα γίνεις βασιλεύς. Όπου εγώ, ο Απονηλάτων, θα γίνεις βασιλεύς και τι θέλεις. Του έκανε τέτοια εντύπωση που του είπε ό,τι θέλεις θα σου το προσφέρω. Εις αντιμυστίαν, εάν όντως αυτό θα είναι γεγονός και θα αξιωθώ να γίνω βασιλεύς. Εκείνο που θέλω να κατεβάσεις τις εικόνες που τις προσκυνούν οι χριστιανοί. Θα το κάνω. Και το έκανε βέβαια. Το έκανε γιατί είχε κατά κόσμο την ισχύν, την ισχυράν θέση δηλαδή, των θόκων των αυτοκρατορικών. Αλλά υπάρχει μια άλλη ισχύς του ισχύοντος Θεού, του ισχυρού και δυνατού, του παντοδυνάμου Κυρίου μας, τον οποίον είχε εγκολποθεί και εστερνηθεί ο Αγιότατος Πατριάρχης ο Γερμανός. Βέβαια η Αγία του Χριστού Εκκλησία εταλαιπωρήθη, εκακουχήθη, εδιώχθη απεινώς. Οι πατέρες τότε της Εκκλησίας εδιώκοντο εις ρηκτάς, εις φυλακάς, υγράς, σκοτεινάς και υφίσταντο πάρα πολλά δεινά για την αγάπη και των σεβασμών προς τα σπανσέπτους εικόνος. Πρωτίστως δε για την αγάπη τους προς τον Κύριο της απειρού δόξης. Εταλαιπωρήθη επί συναπτά δύο μέρη θα έλεγα χωρίζεται η περίοδος της οικονομαχίας. Η πρώτη από τον απεσίας μνήμης προλυθέντα λέοντα τον Ίσαυρο. Μια εκατονταετία έπαυσε διολίγων διότι ανήφθον στον θρόνον ευλαβής προσκυνητέ των Αγίων Εικόνων αυτοκράτορες.
Μετά απειλήθηκε και πάλι η Αγία του Χριστού Εκκλησία. Η Δευτέρα ταλαιπωρία μία έτη εκατονταετία, 2 αιώνες. Για σκεφτείτε πόσο ταλαιπωρείται η Αγία του Χριστού Εκκλησία. Και ενεφανίστη στο προσκήνιο της ιστορίας, της ενδόξου ιστορίας της Εκκλησίας μας, μία γυναίκα εξοχότης, γυναίκα η οποία είχε ως χαρακτηριστικό της γνώρισμα την ακράδαντο και αδιάσυστον πίστη προς τον εντριάδη Θεόν και προς τους Αγίους της αμομήτου Εκκλησίας μας. Και προς εκείνη επομένως τας Αγίες εικόνας. Όμως, επειδή υπήρχε αυτός ο διωγμός, ο απεινής διωγμός, δεν εξαδηλούτο, είχε δε και κλειμένα εντός της στον κόρφο της, στους κόρπους της, τα λεγόμενα νινιά, μικρές, μινιατούρες δηλαδή εικονίτσες, και τις προσκυνούσε και μέσα στα ερμάρια, στα ντουλάπια της κρυφά είχε πάρα πολλές ιστορικές, θαυματουργικές, άγιες εικόνες, που επίστευε ότι κάποια ημέρα, ευλογημένη ημέρα, όπως σαν τη σημερινή, θα είχε εις τον κόσμο η χαρά και η αγαλίαση του θριάμβου και του πεάνος της νίκης εναντίον της οικονομαχίας, όπερ και γένετο. Είναι η Θεοδόρα Αυγούστα, δηλαδή, την οποία τιμά ως Αγία η Εκκλησία μας και σήμερα και κατά την ημέρα της μνήμης της. Υπάρχει δε άφθαρτον το λείψανό της εις την νήσον του Ιωνίου Πελάγους, όπου εκεί είναι άφθαρτο και το λείψανο του ζωντανού Αγίου όντως, του Αγίου Σπυρίδωνος, του Επισκόπου του Νικούντος, του Απλοϊκού και Φωστήρος της Οικουμένης. Λέγομαι δε Φωστήρος της Οικουμένης, διότι είχε όχι την κατά κόσμο σοφίαν, αλλά τη σοφία του Θεού. Με 2 λέξεις, 3 μάλλον, απέδειξε την τριαδικότητα της θεότητος, με εκείνο την κέραμον, το κεραμίδι που πήρε στα χέρια του και το ανέλησε εις τα εξών είχε συνδεθεί εις την τριτήν υπόσταση, στις 3 υποστάσεις του τριαδικού μας Θεού. Απέδειξε την τριαδικότητα του τριαδικού μας Θεού. Εκεί λοιπόν υπάρχει και το λείψανον της Αγίας Θεοδόρας της Αυγούστης, η οποία ανεστήλωσε τα σπανσέπτους εικόνας σαν τη σημερινή ημέρα. Όμως ωστόσο ο Ανήρτης, ο βασιλεύς Θεόφιλος, υπήρξε ο πλέον θηριώδης και από τον Λέοντα τον Αρμένιο και από τον Κοπρόνημο των Κωνσταντίνων, ο τελευταίος και ο φοβερότερος δυνότερος διώκτης. Δεν ήταν όμως, είχε ένα κάποιο καλογνώρισμα, είχε το αίσθημα πάρα πολύ ευαίσθητων και εγκεφαλαγμένων της δικαιοσύνης και ίσως αυτό διείδεν ο Κυριός μας και τελικώς δεν τον απέριψε. Δηλαδή η θεώρα που μετενόησε. Γιατί? Διότι προσευλήθη από οξυτάτης μορφής δυσεντερία και είχε ανοίξει τόσο πολύ το στόμα του, ώστε καθώς λέγει εδώ ο ιστορικός, εφαίνονται τα εντόστια του. Σας φαίνεται παράδοξο. Και πλήρως παραμορφωθεί, σαν να έβλεπε κανείς ένα τέρας με ένα τεράστιο στόμα που έβλεπε αν πλησίαζε τα εντόστια του. Φοβερή τυραννία υπέστη, αγαπητοί μου, για την ασεβιά του προς τα σπανσέπτους εικόνες. Οπότε η Αγία Θεοδόρα, η σύζυγός του, η Αυγούστα, η Αυτοκράτηρα, προσευχήθη με τα δακρύων προς την Κυρία Θεοτόκον που είχε ιδιαίτερα ευλάβεια και σεβασμόν και απέθεσε στην κεφαλή του την πάσεπτον εικόνα της. Εκείνη δε τη στιγμή διέκρινε ευκρινώς ο Θεόφιλος κάποιον των παρεστώτων, ο οποίος είχε ένα εις τον τράχυλό του κρεμασμένο εγκόλπιον του Δεσπότου Χριστού. Το άρπαξε και το προσεκίνησε. Γιατί είπε προηγουμένως, πω λέγει, υφίσταμαι τα δεινά για την ασεβιά μου προς τα πασέπτους εικόνας. Προηγουμένη δε νύχτα η σύζυγός του, η Αγιοτάτη Θεοδόρα, είδε την Κυρία Θεοτόκον δορυφορημένων υπό Αγίων Αρχαγγέλων και Αγγέλων όλου του επουρανίου πνευματικού αγγελικού κόσμου και ακόμη αγγέλους οι οποίοι εστρέφονται ηχοντεδεμένων ως δούλων και εράπιζαν και εκτύπουν τον άνδρα της, τον Θεόφιλο. Τότε αφυπνίστη και είδε εκείνον να ομολογεί ότι πάσχει για την κατά των Αγίων εικόνων δίωξη που επέβαλε. Τότε δόθηκε η ευκαιρία στην Αγία Θεοδόρα και εκήρυξε απανταχού στον Ορθόδοξο κόσμο την αναστήλωση των Αγίων εικόνων. Περαιστή ότι ό,τι εικόνες υπήρχαν παραπεταμένες, παραθεωρημένες, σκουριασμένες αν θέλετε σε διάφορα μέρη όπου
ατιμωτικός της Έριπτον η Οικονομάκη και τις εισήγαγε στα Αγίας Εκκλησίας. Όσα δεν είχαν αντιμένα υψηλά για να μην τα προσκυνούν, τα κατεβίβασε και εκεί έγινε η λεγόμενη αναστήρωση των πασέπτων εικόνων. Αυτό έγινε κατά παρότριση του Αγιοτάτου τότε Πατριάρχου Μεθοδίου, ο οποίος και αυτός υπέστη πάρα πολλά δεινά. Ένα δεν σας λέγω. Δεν θυμούμε βεβαίως πόσα έτη ή το εγκεκλεισμένος μέσα εις έναν τάφον και τον είχαν προσδέσει, αγαπητοί μου, πρόσωπον προς πρόσωπον με έναν νεκρόν. Καταλαβαίνετε τι σημαίνει αυτό? Καταλαβαίνετε τον οδοδότα νεκρών, την πτωμαΐνη η οποία εξήρχεται από το νεκρό σώμα. Τι επομένως εκφύσατε ο ζωντανός εν πλήρη ενία, ο πύρινος εκείνος και διαπρίσιος κήρυξ της Ορθοδοξίας, ο Άγιος Μεθόδιος, φοβερών και φρικτών αγαπητοί μου μαρτύριων, ομολογητής και μάρτης της πίστης. Αυτούς η Αγία του Χριστού Εκκλησία σήμερον εις το πνευματικό της προσκήνιον παρουσιάζει. Υγλαϊσμένα πρόσωπα, ευλογημένα, φωτόμορφα τέκνα της Εκκλησίας, ομολογητέ και μάρτυρες της Αγίας Αχράντου Ορθοδόξου Εκκλησίας μας. Είναι δυνατόν και επιτρέπεται, αγαπητοί μου, εμείς να φερόμεθα επιλυσμόνος προς τους ιερούς τούτους αγώνας, τους καμάτους, τους ιδρώτας, τα σειράς ιακάς της ομολογίας και πάνω απ' όλα το αίμα των μαρτυρικών το οποίο έχησαν για την αγάπη του Χριστού. Ένας δε όσιος ομολογητής Στέφανος ονόματι είχε το σθένος των ηρωικών να ελέγξει πρόσωπον προς πρόσωπο τον ασεβέστατον αυτοκράτορα, το λέοντα των Κοπρόνημων. Και τι του έκανε? Δεν σέβεσαι τα Αγίας εικόνας μεγαλειότατε. Εμείς σεβόμεθα το διάδημά σου, όχι όμως τη γνώμη σου, όχι την αίρεσή σου, είσαι αιρετικός. Ήταν σαν ιστός αράχνης, αγαπητοί, σκελετωμένος από την άσκηση, από τη βία, από τη χαμευνία, από τη χαμεκητία, από τις παρατεταμένες αγρυπνίες, από την άκρα νηστεία. Και αυτός πράγματι ζωντανών ιερός φάγιον προσεφέρετο προς τον Θεό, στροβωμών της προς τον τριαδικών Θεών αγάπης. Ζωντανό και αυτός ιερολείψανο που ευωδίαζε από αρτάς και τον ήλεξε κατά πρόσωπο. Να με καταλάβεις μεγαλειότατε, δώστε μου ένα νόμισμα. Την εποχή δε εκείνη το νόμισμα είχε δύο όψεις, το οποίο η μία είχε παρουσίαζε την πρωτομή του, το κεφάλι του, το βρωμερό του κεφάλι. Έτσι είχε δώσει τέτοια εντολή υπηρμένη αυτή ο Φρύς. Ο ανατολικός αυτός άνθρωπος του λέγει, πώς θα σου φανεί αυτό που θα κάνεις, τι θέλει να κάνεις, του λέγει, να λέγει. Πήρε στα χέρια του το παλικάρι του Χριστού και πώς αλλιώς να το χαρακτηρίσουμε. Ήρωα της πίστεως, αγαπητοί μου, τιτάνα της θεολογίας. Θεολόγησε, ομολόγησε και μαρτύρησε. Τι είναι η τρόπο λοιπόν? Να το λέγει, αυτό είναι το νόμισμα που εσύ έδωσες εντολή να κυκλοφορεί. Εδώ είναι η πρωτομή σου αν δεν κάνω λάθος. Ναι, του λέγει, τι θες να πεις? Το ρίχνει κάτω και το πατάει. Πώς σου φάνηκε αυτό? Παράδοξο, Εσείς, οι ομόφρονές σου, τα πυθύνια όργανά σου και πάνω σου όλα εσύ η μυαρά κεφαλή δεν καταπαλτείς την αόρατο κεφαλήν των αρχηγών της πίστεως και θεμελιωτήν και καθιδρυτήν των Κύριων ημών Ιησού Χριστών. Αυτό έκανε γιατί σου κακοφάνηκε? Πώς σε εμάς να μην κακοφανεί αυτό που κάνεις και που κάνετε όλοι σας οι ασεβείς? Βέβαια σκοτισμένος και αυτός στη διανία. Έδωσε εντολή και τι έκανε, αγαπητοί? Με ένα ρόπαλο το κατεξέσχισε και χώρισε στα δύο την τιμία του χάραν, την τιμία του ηρωικήν, αγίαν κεφαλήν, με τους ιερούς λογισμούς, τα ιεράς εφέσεις, με την αγίαν ομολογία της Ορθοδόξου πίστεως. Και έγινε και ομολογητής και μάρτης, ήτυχε και το και μέγα αγγελικό σχήμα, οπότε ήτο όσιο μάρτης και ομολογητής του Παναγίου μας Τριαδικού Θεού και της αχράντου Εκκλησίας μας. Λοιπόν, θα φανούμε επιδείσμονες αυτών των ιερών εικόνων, αλίμονον εις ημάς αδελφοί. Ήθελα στο σημείο αυτό, θα επακολουθήσει η λιτάνευση των Αγίων εικόνων και η ανάγνωση του συνοδικού, να τελειώσω συνιστώντας και στον εαυτό μου και στην αγάπη σας να προσέξουμε και κάτι άλλο. Να ενθυμηθούμε ότι είμεθα και εμείς οι ίδιοι εικόνες του δημιουργήσαντος ημάς απείρου εντριάδη Θεού. Και αν ο διάβολος θέλησε τότε να πολεμήσει τις Άγιες του εικόνες της Ορθοδοξίας μας,
να ξέρετε ότι πάνω απ' όλα εκείνο το οποίο φθονεί είναι η εικόνα του Θεού, είμεθα άπαντες εμείς οι Ορθόδοξοι Χριστιανοί, και βάλει εναντίον μας με ποικίλους τρόπους, με λογισμούς, με επιθυμίες κακές ο διάβολος, με κακία, με εμπάθεια για τους συνανθρώπους μας, με 1002 τρόπους, ποικίλους τρόπους. Και εδώ σε αυτό το σημείο σας γνωστοποιώ κάτι που κάνουν οι θηροδαμαστές. Ίσως να μην το γνωρίζετε. Πώς μπορούν πρώτα απ' όλα και συλλαμβάνουν τα άγρια ζώα, τα σπαρδάλης, τους λέοντας, τα στίγρης, πώς, τι κάνουν. Επειδή αυτά είναι θηρία ανήμερα και είναι αιμοδιψή, όταν δουν άνθρωπο δεν την γλιτώνει άνθρωπος. Εδώ και πολλά μέτρα θα λέγαμε μακριά, με την οξυτάτη όσφυση που έχουν, ως φρένονται την οσμή της αρκός του ανθρώπου και τρέχουν μανιασμένα και ριτσασμένα να κατασπαράξουν, να μην αφήσουν ούτε κόκαλο. Τι κάνουν λοιπόν οι θηροδαμαστές, αφού ξέρουν πόσο αιμοδιψή είναι αυτά τα ζώα, τα θηρία, τι κάνουν. Σκάβουν ένα ολόκληρο ράκο μεγάλο, ευρύτατο, ευρύχωρο, και πάνω μπροστά από το λάκκο και μπροστά και από την πίσω μεριά και από όλες, αν είναι ο τετράγωνος ο λάκκος, 4 μεγάλες θα λέγαμε φωτογραφίες του ανθρώπου. Και επειδή γνωρίζουν λοιπόν πόσο αιμοδιψή είναι αυτά τα ζώα, όταν θα έρθουν και πλησιάζουν και δουν από μακριά του ανθρώπου τη μορφή, θα τρέξουν μονιασμένα να καταξεσκίσουν την εικόνα, γιατί νομίζουν ότι είναι άνθρωπος ζωντανός. Θα εξαπατώνται οφθαλμαπάτι. Οπότε από πίσω με αυτόν τον τρόπο, δεν ξέρω αν υπάρχει τώρα σύγχρονος τρόπος, παλιά αυτό γνωρίζαμε, αυτό είχα αναγνώσει σε κάποια εγκυκλοπαίδια, των τρόπων συλλαβής των αγρίων ζώων υπό των θηροδαμαστών, οι οποίοι συνεχεία ξέρουν το έργο τους, τη μεθοδεία της δαμάσεως θα λέγαμε, πως δαμάζουν δηλαδή και πως εξημερώνουν τα άγρια αυτά θηρία, αρκεί να τα πάρουν να τα πιάσουν στα χέρια τους. Τι θέλω να πω εδώ σε αυτό το σημείο? Ότι εμείς σαν εικόνες του Χριστού μας, του Θεού μας, του Δημιουργού μας, είμεθα σημεία επίφθονα, είμεθα το αντικείμενο του πάθους του διαβόλου, της κακίας του, της αιμοβορίας του, αιμοδιψήσεων και ανθρωποκτόνος ο διάβολος, κοιτάει επειδή δεν μπορεί να χτυπήσει τον απροσπέραστον, τον άψαυστον, να πιάσει δηλαδή, τον απρόσιτον Θεόν, τρέχει μανιωδώς να χτυπήσει την εικόνα του Θεού, που είμεθα εμείς. Εντεύθεν και όσα υφιστάμεθα αδερφοί μου, διότι αυτά παρισφρούν μέσα μας ανεπαισθήτως και δημιουργούν τον θάνατο, το φοβερότερο θάνατο, τον θάνατο της ψυχής, όπερες τη χωρισμός από τον Θεό. Με τη συνδρομή, με την προτροπή του διαβόλου, με τη μανία του διαβόλου που γνωρίζει τρόπους, γίνεται αυτό αδερφοί μου. Αλλά αν είμεθα αναποσπάστος, ενωμένοι με τον Θείο Δημιουργόν, ο μανιασμένος διάβολος, ο μανιασμένος λέον υπάρναλης, ο σατανάς, θα έρθει με μανία, αλλά θα πέσει μέσα στην παγίδα που του έχει στήσει ο Χριστός. Αυτό θέλω να προσέξουμε ιδιαίτερα αδελφοί μου. Όχι μόνο την Ορθοδοξία, αλλά να έχουμε αυτό και την Ορθοπραξία, διότι μόνον όπως λέγει ο Χριστός μας, με το ψευδέστατο στόμα, πίστης άνευ των έργων είναι νεκρά. Και τα έργα άνευ της πίστεως είναι και αυτά νεκρά. Και τα δύο θα συνεργαστούν για να μας εξυφάνουν τον θεοϊφαντο χιτώνα, το οποίο θα περιβληθούμε από την Αγία του Χριστού Εκκλησία, για να γίνουμε συνδετημόνες αιώνιοι μέσα στην αιωνία και άφθητον βασιλεία του Παναγίου εν Τριάδη Θεού. Ας το προσέξουμε τούτο αδελφοί. Είδατε τι ανέγνωσε ο Ιεροψάλτης προηγουμένως, μια εγκύκλιο της Ιεράς Συνόδου. Και εδώ πρόκειται περί μιας μανίας του διαβόλου, που θέλει με ανθρώπους που φοράνε φράκο, παπιόν, δεν ξέρω πώς να τα πω, που κατέχουν με υψηλά έδρανα, που είναι μεγάλοι και ισχυροί κατά κόσμο, που έχουν πολλά περγαμηνά και τις επιδεικνύουν, που είναι ισχυροί της γης σε εισαγωγικά, θέλουν να μας σκλαβώσουν. Να σκλαβώσουν την προσωπική μας οντότητα, σκλαβώσουν την ελευθερία μας, την οποία σέβεται ο Θείος Δημιουργός. Και με την ανθρωποκτόνων εντών συνθήκης Άγιες θέλουν να μας
επιτρέψατε μου την έκφραση, το χαρακτηρισμό, να μας πρεσάρουν, να μας βροχώσουν, θέτουν ένα βρόχο στο λαιμό μας. Αυτό το ηλεκτρονικό φακέλωμα που και άθεοι άνθρωποι δεν το αποδέχονται μέσα στη Βουλή των Ελλήνων, όπως και εισέπαιναν της Ιρλανδίας και της Αγγλίας. Δεν το δέχονται αυτό. Και να το δεχτούμε εμείς που έχουμε τέτοια ιστορία, που έχει χυθεί τόσο αίμα, που έχει ζυμωθεί το χώμα και οι πέτρες ακόμη έχουν νοτιστεί από τα αίματα των Αγίων μαρτύρων των ηρώων της πίστεως και της πατρίδας. Όχι, αυτό δεν θα το επιτρέψουμε. Εν το μέτρο των ασθενών δυνατοτήτων μας. Πάνω απ' όλα όμως, με την βοήθεια του παντοδυνάμου Θεού, θα κατησχίσουμε. Και αν αυτή είναι παραχώρηση του Θεού να νικήσουν, τουλάχιστον επάνω θα ανέβει οπωσδήποτε και ημών των αμαρτωλών και ακρίων δούλων του θα ανέρθει η ομολογία μας. Γι' αυτό οπωσδήποτε, μα οπωσδήποτε, όλοι οι απαξάπατες πρέπει να κατέρθουμε στο πεδίο πράγματι μιας νέας μάχης εναντίον του ολοκληρωτισμού και του καμουφλαρισμένου, θα λέγαμε, δικτακτορισμού που μας αφαιρεί η προσωπική μας ελευθερία και για να δημιουργήσουν πλέον άνετον εργασίαν ώστε να γίνει το ελευθερώμενο, υπό το ελευθερωμένο αντικρίσιμο, το αναμενόμενο σφράγισμα, για το οποίο κάνει λόγον ο Υιός της Βροντής στο 13ο κεφάλαιο της Αποκαλύψεως. Θα αντισταθούμε λοιπόν και θα πούμε το ηρωικό όχι, ασχέτως αν αυτοί προχωρήσουν. Το είναι δική τους δουλειά, η δική μας εργασία είναι η